να παιχτεί η πρόκληση στο καυτό και φιλεγόμενο Γάσιπι την επόμενη εβδομάδα. Καλημέρα, Νεκτάριε. Καλημέρα σε όλους σας. Είναι το δεύτερο ευρωπαϊκό μας ταξίδι και πρέπει να πούμε από τη στιγμή που ξεκινήσαμε να εκπληρώνουμε τους στόχους μας ότι έχουμε υποχρέωση όσοι βρισκόμαστε στο οικοδόμημα του ΑΠΟΕΛ να διατηρούμε τον πύχη ψηλά με βάση και την ιστορία της ομάδας μας και με αυτήν την προσέγγιση πάμε και σε αυτόν το ταξίδι, γνωρίζοντας βεβαίως ότι σε κάθε προκριματικό γύρο το ύψος του εμποδίου είναι μεγαλύτερο και τώρα έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια ομάδα που με βάση το πρόσφατο παρελθόν χαρακτηρίζεται ελαφρώς ως το φαβορί αφού αγωνίζεται στην έδρα της. Θα πάμε να την αντιμετωπίσουμε με σεβασμό, αλλά πρέπει να πω ότι έχουμε πίστη στις δυνατότητες μας. Μπορούμε να πάμε εκεί στην έδρα της Σλόβαν και να είμαστε ανταγωνιστικοί. Ο στόχος μας αυτή τη στιγμή στο πρώτο παιχνίδι είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο να μας δίνει τη δυνατότητα να φέρουμε την πρόκληση στο Γάσιπι και αυτό ακριβώς είναι που θέλουμε να κάνουμε. Θεωρείς ότι το κλειδί για μια μεγάλη λαμπρή πορεία του ΑΠΟΕΛ φέτος στην Ευρώπη είναι η πρόκληση εναντίον των Σλοβάκων? Κοίτα, αυτό το οποίο εμείς κοιτάζουμε είναι πάντα το επόμενο παιχνίδι. Όπως είπα, όπως ξεκίνησα, πήραμε τον πρώτο μας στόχο που ήταν να εξασφαλίσουμε πρόκληση σε League Phase. Τώρα κοιτάζουμε τον επόμενο μας στόχο και θα επαναλάβω αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι είμαστε υποχρεωμένοι να κρατούμε τον πύχη του στόχου μας ψηλά και όχι μόνο των προσδοκιών. Γιατί τα τελευταία 15 χρόνια ο ΑΠΟΕΛ έχει μια ευρωπαϊκή ιστορία που την έχει καθορίσει ο ίδιος με τα επιτεύγματα του και αυτή την ιστορία είναι να παρακολουθούμε. Νεκτάρη, επειδή δεν θα υπάρχει προπόνηση εισιτηρίων στη Σλοβακία, τι ενημέρωση έχουμε από πλευράς κόσμου του ΑΠΟΕΛ ενώπιση του αγώνα του αύριο? Ναι, έχει ξεκινήσει η προπόληση όπως γνωρίζετε εδώ και 2 μέρες. Έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή γύρω στα 300 εισιτήρια που έχουν πουληθεί online. Έχουν όσοι θα ταξιδέψουν το δικαίωμα να αγοράσουν μόνο διαδικτυακά εισιτήρια μέχρι και την Τετάρτη στις 4 και τους προτρέπω γιατί μετά δεν έχουμε άλλον τρόπο. Θα πρέπει να το επαναλαμβάνουμε συνέχεια για τον κόσμο ότι δεν μπορούμε να κάνουμε απολύτως τίποτα μόλις κλείσει η προπόληση. Είναι μόνο διαδικτυακή. Πιστεύουμε ότι με βάση το τι έχουμε πωλήσει μέχρι τώρα και με βάση το τι μηνύματα παίρνουμε ότι θα έχουμε γύρω στους 400 οπαδούς μας στο γήπεδο της Σλόβα. Από πλευράς προετοιμασίας όλα κινήσαμε καλά? Ναι, όλα μια χαρά. Γνωρίζετε ότι υπάρχει μόνο μια δεδομένη απουσία λόγω της μη πρόσβασης στις χώρες ΣΕΚΕ του Σαρφό. Από εκεί και πέρα ο κύριος Καϊέβο δούλεψε ακριβώς με αυτόν το δεδομένο και να προετοιμάσει την εντεκάδα. Και από εκεί και πέρα όλα τα άλλα ήταν εντάξει, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα. Νεκτάριε, ξέρω ότι το μυαλό είναι οπωσδήποτε αύριο και μετά με το καλό να έρθει ένα καλό αποτέλεσμα να χτυπήσετε την πρόκληση στη Λευκοσία. Κάτι για τις κληρώσεις τις επόμενες, αν μπορείς να πεις κάτι? Κοίτα, οι κληρώσεις αυτή τη στιγμή αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μας απασχολούν, ούτε καν τον αντίπαλο δεν ξέρεις ποιος είναι. Από εκεί και πέρα, αν πηγαίναμε ακόμη πιο πίσω και 2 και 3 εβδομάδες Μάκη, μπορώ να σου πω ότι εμάς η αντίληψη μας ό,τι αφορά στον τρίτον και στον τέταρτον προκριματικό είναι ότι είναι ήδη προκριματικοί. Έχουν ακριβώς τον ίδιο βαθμό δυσκολίας. Πολύ μεγάλο, πολύ υψηλό. Είναι όλες φιλόδοξες και έμπειρες ομάδες που έχουν αγωνιστεί ξανά σε ομίλους. Είναι ομάδες οι οποίες μπορούν να σε αποκλείσουν, μπορεί να σε αποκλείσεις. Αλλά είπαμε βήμα-βήμα. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει για μας ο τέταρτος προκριματικός στο play-off, όπως δεν υπάρχουν τα play-off του Europa League. Υπάρχει μόνο ο τρίτος προκριματικός του Champions. Η προπόληση για την Revans? Η προπόληση για τα Revans φτάνει αυτή τη στιγμή σχεδόν τις 12.000. Έχει κινηθεί αρκετά και χθες και από εκεί και πέρα εμείς περιμένουμε sort out. Δεν υπάρχει, είμαστε αυτή τη στιγμή όχι πρώτη League Phase, είμαστε σε League Phase και πάμε να το αναβαθμίσουμε. Είναι 17.000. Αν είναι δυνατόν να περάσουν και τις 17, να πάμε και περισσότερες από 17. Για προπόνηση, διάσκεψη ώρες Κύπρου? Η προπόνηση μας στη Σλοβακία θα είναι στις 7 τοπική ώρα, άρα 8 Κύπρου και μισή ώρα προηγουμένως στις 6.30 Σλοβακίας και 7 Κύπρου θα είναι η διάσκεψη του κ. Καϊέβου. Ευχαριστούμε, καλό μας ταξίδι.